Γεια σας όμορφα παιδάκια. Σήμερα θα κάνουμε το quest. Ναι, μπορεί κάποιος να μην ξέρει ότι υπάρχει quest. Πάμε. Ωραία, μπαίνω. Μπαλερίνα καπουτσίνα. Τώρα. Τώρα θα... Ωραία, θα κάνουμε skip. Θα κάνουμε skip. Επειδή δεν πειράζει παιδάκια, μην δείτε το cutscene. Μπείτε, κάντε το quest. Ωραία, πάμε εκεί πέρα. Πάμε πρώτα στο music. Α, ναι, είδατε ότι μεράνου Αιντίβο, παιδάκια, είδατε, Πάμε να χωριέψουμε. Εγώ στα όνειρά μου. Η Αθανασία όταν πάει στο σχολείο. Είπες εσύ που πριν είπες Παναγιώτα. Ο Μαγκάρ. Κοπέλια, επειδή είπα oh my god. Και εσύ αλλά δεν λέει τίποτα. Νιαου, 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 νιαου. Νιαου, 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 νιαου. Νιαου, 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 νιαου. Νιαου, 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 νιαου. Νιαου, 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 νιαου. Άμα το συνεχίσεις, Τι? άμα το συνεχίσεις δεν θα σου βοηθήσω να κάτσω στην άκρη. Καλά, δεν πειράζει, το κάνω και μόνο. Ναι, συνέχισε. Άμα κλείσει μετά, μη μου φωνάξει εμένα. Γιατί την τελευταία φορά έκλαιγες. Ναι. Για ποιο πράγμα? Μπορείς να με γυρνάς γύρω-γύρω. Γιατί, αφού μ' αρέσει. Όμως δεν μ' αρέσει. Γιατί, κοπέλια, δεν σε εμποδίζω. Δεν είναι αυτό, αλλά είναι εκπληκτικό να βλέπω να γυρνάς γύρω-γύρω. Μπορεί να ζαλιστώ. Κοπέλια, ζαλίζεις επειδή γυρνάω γύρω-γύρω εγώ. Όταν γυρνάω εγώ γύρω-γύρω από τη μαμά μου, αυτή ζαλίζεται. Επειδή η μαμά σου ζαλίζεται, δεν σημαίνει ζαλίζομαι κι εγώ. Τι είπες? Τίποτα. Ότι αν ζαλίζεται η μαμά σου, δεν σημαίνει ότι ζαλίζομαι κι εγώ. Και εσύ. Και όλους τους πλανήτες. Αφού εσύ δεν είσαι καν στο σπίτι για να δεις. Πάμε. Θα κάτσω εδώ αυτή τη φορά. Όχι από εκεί, θα κάτσω από εκεί. Το ξέρω. Το κάνω και τα δύο. Γιατί είμαι τόσο κοντή. Δεν φαίνεται. Γιατί έτσι γεννήθηκες. Κοπέλια, σταμάτα να μου κάνεις roasting. Το σου κάνω roasting. Μια χαρά μου κάνεις. Κάνεις όλη μέρα, όλη νύχτα. Πες να μου κάνεις και στον ύπνο σου.
Ροντόλφο, έλα, Βάκη. Αυτούς τους δύο τους πήρα εγώ, να ξέρεις. Και περισσότερο από ένα. Το κάνω εγώ το... Έλεος. Το έκανα εγώ επειδή το είχα ήδη έτοιμο. Τέλεια, το κάνουμε. Πάμε πίσω. Πρέπει να επιλέγουμε το πρώτο. Ας μην πέσουμε πάλι κάτω από τη βάρκα. Ξέρεις πώς πρέπει. Μ' αρέσει που το πατάω και δεν πατιέται. Πού πάμε? Πάκα. Yes! Τι? Δεν μας έβγαλε κάτω από το καράβι. Κοπελιά με πέταξες. Εντάξει, έχω ένα τσάκπον. Μου πιάσει. Καλά. Έπεσε. Εγώ θα πάω από εδώ. Δεν μπορείς να το πατήσεις αυτό το πράσινο. Δεν πειράζει. Θα πέσει κάτω. Ουου. Όχι, έλεος. Πήρα checkpoint, δεν πειράζει. Έλεος. Έλεος, το μέγα έλεος. Δεν θα το σχολιάσω αυτό. Μπορείς να πάρεις. Έλεος. Μπορείς Μόλις να πάρεις. πέσω να ξέρεις. Α, νόμιζα το πήρες. Δεν πειράζει. Να βάφεις. Άντε πάλι. Γιατί είναι τόσο εκνευριστικό αυτό. Πάλι καλά που δεν με πέταξε το Roblox. Γιατί να σε πετάξει το Roblox? Γιατί κοπελιά βγήκα, γιατί το κάνεις τόσο θέμα? Αφού δεν μπορείς, γιατί μπορεί να σε πετάξει το Roblox? Γιατί κοπελιά μπορεί να με πετάξει έτσι απλά? Τι γίνεται να σε πετάξει? Γίνεται. Καλά, πες το σου θες. Μα μόλις το έπαθα. Απλά δεν με πέταξε από το παιχνίδι. Μπορεί να πάτσεις κατά λάθος να βγεις. Κοπελιά, δες το βίντεο μετά, δεν με νοιάζει. Μπορεί να πάτσεις κατά λάθος να βγεις και μπορεί να με το είδες. Κι εγώ το παθαίνω. Πού είσαι, μπορείς να πάρεις το checkpoint? Προσπαθώ. Άμα το βλέπεις. Το πήρα, μπορείς να πεθάνεις. Πέθανα. Τέλεια. Άμα σε αφήσει να πεθάνεις. Θα τα κάνω στο first person. Να, κάπως έτσι. Τόσο εκνευριστικό αυτό το parkour. Μπα, είναι ωραίο, μ' αρέσει. Σένα. Και επίσης δεν μίλησα σε σένα για να σχολιάσεις. Έλεος. Πώς και εσύ σχολιάζεις, να δέχεσαι και τους άλλους που σχολιάζουν. Κοπέλια, άσε με. Σ' αφήνω, δεν σε ακουμπάω. Κοπέλια, δεν σου είπα ότι με ακουμπάς. Ωραία, θα πάρω το... Τι θα πάρεις? Σκαρίνα. Ωραία. Τι Σκαρίνα? Εγώ θα πάρω το Χάρπ. Το ίδιο είναι όμως, να ξέρεις. Το ξέρω. Πάμε πίσω. Απλά το Καρίνα που λέει πώς το λέει έτσι.
Δείχνει την πυρατίνα, νομίζω. Και τα δύο το ίδιο κάνουν. Δεν κάνω το ίδιο. Μια φορά πάτησα Το ίδιο κάνουν. Μια φορά πάτησα το τέτοιο και δεν μου έδειξε. Αυτό που πάτησες εσύ και δεν μου έδειξε την πυρατίνα. Δεν πειράζει. Εμένα μου το έδειξε και με τα δύο. Εμένα δεν μου το έδειξε και με τα δύο. Τι να σε κάνω, παιδί. Έχεις πρόβλημα? Ναι. Ωραία, άμα έχεις πρόβλημα να πας σε γιατρό. Οκ, ευχαριστώ για τη συμβουλή. Δεν ήταν συμβουλή. Συμβουλή ήταν. Δεν ήταν. Πρέπει να βρούμε checkpoint. Το ξέρω. Ηρεμία. Ωραία, τώρα θα δούμε την πυρατίνα. Να την. Ντύθηκα σαν αυτήν. Το face μου δεν μ' αρέσει. Δεν της πολύ ταιριάζει το face. Είναι τέλεια. Και γιατί φοράω. Αφού είναι κομπάρς, τι θες να φοράω. To be continued. Τέλεια, τώρα πάμε να κάνουμε το fog. Return to the lobby πατάω, δεν με βγάζει. Τώρα με βγάζει. Πού είσαι? Είμαι σε αυτό με τα δύο άτομα. Τώρα ήρθες αυτό με τα δύο άτομα. Μπες. Skip. Λοιπόν, τώρα πάμε στο fog. Το fog είναι πολύ τρομακτικό, πιστεύω. Καλά, δεν είναι τόσο, αλλά είναι. Είχε μητέρες άμα το έχει καταλάβει. Investigate fog. Σε αυτό βρίσκεται χαρτάκι. Ναι, Γκέλη, δεν το ξέρω. Μπορεί να το ξέρω, όπως είπες και εσύ. Πριν. Πιο πριν. Φυσικά μπορεί να μην το έπαιζε αυτό το βίντεο, μπορεί να το έπαιζε το προηγούμενο. Το είχαμε σβήσει, αλλά δεν έχει σημασία. Ωχ, Και πρόσεχε μην πατάς αυτά. το ξέρω ότι μόλις πάτησε, ναι. Δεν το ξέρω, είναι τόσο κακό. Ουχού! Έλα ρε πάλι. Παναγιώτα μου, δεν έρθεις μαζί μου, δεν θα μπορώ να βγω. Εσύ έχεις την κάμερα. Έλα. Έλα. Όχι από εκεί.
Ωραία. Πάμε να βρούμε τα σύμβολα. Και τώρα έχει εμφανιστεί ένα τέρας. Θα πάρω μία λάμπα. Έχω άλλες 2 ζωές. Α, βρήκα ένα. Βρήκα. Ωραία. Το έβλεπα το τέρας. Να το κάνω μικρός. Όχι, πέθανα πάλι. Όχι, έχω άλλη μια ζωή. Και εντάξει, μπορούμε να μην το κάνουμε. Απλά να το δείξουμε πώς Να, παίζει. βρήκα κι άλλο. Μπορώ να βρω. Είναι κοντά μου, αλλά δεν φεύγει. Το άσχετο του τέρας. Εκεί πέρα κάτι. Εκεί πέρα. Νομίζω ότι εκεί πέρα. Πέθανα. Και δεν πιστεύω ότι χρειάζεται να το κάνουμε. Βρήκαμε Αυτό ήταν το quest, αυτό ήταν το βίντεο. και μετά βάζετε τον κωδικό και μπαίνετε μέσα. Πρέπει να βρείτε όλα τα στοιχεία, να τα βάλετε και θα έχει κάτι αριθμούς. Τους βάζετε σε αυτό που είναι κάτω από την πόρτα και όταν ανοίγει η πόρτα μπαίνετε και κάπως έτσι τελειώσετε το quest. Ωραία, αυτά για σήμερα. Bye, να έχετε μια υπέροχη μέρα και αντίο.